Φίλες και φίλοι μου, καλησπέρα σας. Εγώ είμαι η Σία. Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο pick a card. 1, 2, 3. Διαλέγετε ποιο θέλετε. Ξεκινάω λοιπόν από το 1. Το πρώτο πακετάκι λοιπόν, εσείς δείχνετε ερωτευμένοι, τον θέλετε. Δυστυχώς αυτός δεν είναι αυτό που νομίζετε. Έχει κλειστεί στον εαυτό του, με αργά και σταθερά βήματα. Κοιτάει κάτι άλλο, θα φύγει και θα κλείσει αυτός ο κύκλος. Ενώ νομίζετε ότι είναι σωστός, τελικά δεν είναι. Κοιτάει δεξιά-αριστερά και δεν είναι αυτό που θέλετε εσείς. Δεν σας γεμίζει ιδιαίτερα. Έχει εξαρτήσεις, τι έχει εδώ, τζόγο, πίνει. Μπορώ να καταλάβω. Εσείς θέλετε κάτι διαφορετικό, κάτι καινούριο. Αυτός εδώ δεν ακολουθεί τα δικά σας. Το αποτέλεσμα, ο κύκλος κλείνει εδώ. Το πρώτο πακετάκι καθόλου καλό. Για να ρίξουμε μια κάρτα αυτό. Μα θέλει ελεύθερη σχέση. Δεν θέλει δεσμεύσεις. Θέλει μια πιο ελεύθερη σχέση, δηλαδή δεξιά και αριστερά, όπου μας κάτσει. Δυστυχώς το πρώτο πακετάκι δεν μας βγήκε καλό. Πάμε στο δεύτερο. Πάμε στο δεύτερο πακετάκι. Για να δούμε το δεύτερο πακετάκι, τι θα μας πει. Το δεύτερο πακετάκι. Το δεύτερο πακετάκι εδώ έχουμε, θέλει καινούργια ξεκινήματα, θα στείλει μήνυμα. Έχει φύγει από μια σχέση παλιά τρέχοντας. Η προηγούμενη του σχέση δεν του πρόσφερε αυτά που ήθελε. Εδώ με εσάς είναι πιο ωραία. Έχει τσιγκούνικα συναισθήματα γιατί φοβάται από την προηγούμενη σχέση. Φοβάται ότι αν σας ανοιχτεί, ότι αν σας αφήσει ελεύθερο, σας παίρνει τηλέφωνο, στέλνει μηνύματα, δείχνει κάποιο ενδιαφέρον, κρατάει και λίγο μια πισινή. Είναι και λίγο τσιγκούνι στα λεφτά και στα συναισθήματα, γιατί τον είχε πληγώσει η προηγούμενη του σχέση. Θέλει μια νέα αρχή. Εντάξει, σαν αρχή τα ζυγίζει όλα. Μπορεί να είναι και ζυγός, παίζει εδώ πέρα. Λοιπόν, μπορεί να είναι και υδροχός, πολλά μπορεί να είναι. Λοιπόν, αυτό είναι λίγο καλύτερο. Από την προηγούμενη του σχέση έφυγε τρέχοντας, κυνηγημένος. Τώρα τα ζυγίζει, τα μετράει, θέλει κάτι καινούριο, κάτι ευχάριστο. Αλλά είναι λίγο δύσκολος χαρακτήρας, λίγο ζώρικος από την προηγούμενη του σχέση. Το προσπαθεί. Για να ρίξουμε και μια τελευταία καρτούλα. Μάλιστα. Η αρχαίρεια, εδώ. Μαμά είναι τώρα αυτή. Κάτι θέλει να κάνει εδώ. Μια μεγαλύτερη γυναίκα που υπακούει. Έχει κουράσει αυτή τη γυναίκα αυτός ο κύριος. Ναι. Με λίγο ζόρισμα εδώ κάτι θα κάνουμε. Πάμε και στο τρίτο πακετάκι. Ποιος έχει διαλέξει το τρίτο πακέτο. Για να δούμε και το τρίτο πακέτο. Για να δούμε τι θα δούμε και στο τρίτο πακετάκι. Μάλιστα.
Εδώ ενώ σκέφτεται το κρεβάτι σας, ενώ εδώ σας θέλει, αισθανόσαστε κάποιες στιγμές ότι σας αφήνει έξω στο κρύο, ενώ θέλει, έρχεται με μια προσφορά, σκέφτεται να το προχωρήσει και λίγο παραπάνω, πάλι σας δίνει ψίχουλα, εκεί που σας δείχνει ότι σας αγαπάει, και εσείς λίγο εδώ κάνετε λίγο πίσω, στο κρεβάτι σας μια χαρά, όλα καλά, ενώ κάνετε δυνατό κρεβάτι, ενώ είναι όλα καλά, εκεί που είναι όλα καλά, εκεί τα χαλάμε πάλι. Γιατί βρε παιδιά, τι πρόβλημα υπάρχει και πάμε μπρος πίσω. Εκεί που είναι καλά, έχει το κρεβάτι σας, σκέφτεται, αισθανόσαστε εσείς ότι ενώ ταιριάζετε, πέφτετε δηλαδή ότι ταιριάζετε ρε παιδί μου στο θέμα το ερωτικό, εκεί πάλι λίγο το παγώνετε το θέμα, άντε και λίγο το ζορίζετε. Θα έρθει όμως με μια προσφορά από ό,τι βλέπω, βγαίνετε έξω με παρέες, με φίλους, ωραία και καλά, μετά πάλι κλεινόσαστε στον εαυτό σας. Για ποιο λόγο, ενώ υπάρχει αγάπη, υπάρχει ενδιαφέρον δηλαδή. Γιατί γίνεται όλο αυτό. Πιστεύω ότι θα ξεπεραστεί και κάποια στιγμή θα λάμψει ο ήλιος. Ναι, το αστέρι. Ναι, να το δουλεύει στο μυαλό του, προσπαθεί δηλαδή λιθαράκι, βηματάκι, κάτι θα κάνετε, κάπως θα προχωρήσει λίγο πιο καλά από ό,τι είναι τώρα. Εντάξει, στο τρίτο πακέτο εδώ θα πάνε καλά τα πράγματα. Καλύτερα δηλαδή από τα άλλα πακετάκια, πιο καλό είναι το τρίτο πακέτο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ, τελειώσαμε. Θα τα πούμε με ένα καινούριο βίντεο. Αν σας αρέσουν τα βίντεο που ανεβάζω, κάντε ένα like, πατήστε μια καρδούλα, πατήστε το καμπανάκι για να σας έρχονται οι ενημερώσεις για ό,τι θέλετε να με βρείτε στο Viber ή με μήνυμα και εγώ θα σας απαντήσω. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κάποια στιγμή θα κάνω και ένα live. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια να έχετε.